Touchdown. Κεράσματα. Κεράσματα για τη γιορτή μου. Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dice simplemente soy así. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce solo, di que sí. No puedes decir sí, siquiera di que no. Si nos dices no conoceremos que es que no. Πιστεύω, παιδιά. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos ya que sí, que no, que frenesí. Si dices no, sí. Sibilinamente di, siquiera si no, sí. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos si es que sí. Καλημέρα. Βαριέμαι να αποδογυρίσω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Α, και θα έχει και κέιλ. Να ξέρεις. Έτοιμα. Θες να πάρουμε μια άλλη γλαβουλιά. Ποια να πάρουμε. Αυτό φαίνεται πιο ωραίο το μάτι. Νομίζω αυτό, ναι. Γεια σας. Ό,τι θέλετε. Ναι, ναι. Θες να πάρουμε και κάνα δυο. Αυτά είναι σημαντικά. Πήρε τον δρόμο κάτι φορά.
γιατί δεν έχω συνηθίσει να είμαι όλη μέρα έξω. Και τώρα μας κάλεσε η αδερφή του Mr. P στο σπίτι της. Βέβαια, το άσχημο είναι ότι το μωρό κοιμάται. Δεν πειράζει, θα πάμε να τους δούμε. Έξω έχει πάρα πολύ ζέστη ακόμα, αλλά έχω βάλει και μια χειμωνιάτικη μπλούζα από πάνω σε περίπτωση που κρυώσω. Γιατί μας φέρτε. Ευχαριστώ πολύ. Το φάει, το φάει. Μου φαίνεται πολύ νερουλό, οπότε έβαλα λίγο παραπάνω γιαούρτι.
ετοιμάσω τώρα μια σάλτσα ντομάτας, γιατί εκεί μέσα θα βράσουμε τα γιοβαρλάκια. Κάποιοι με έχετε ρωτήσει για ποιο λόγο δεν χρησιμοποιώ το μίξερ για να τρίβω την ντομάτα. Ο λόγος είναι ότι δεν θέλω τα σπόρια και τη φύλλα μέσα, οπότε προτιμώ να το κάνω εντελώς χειροκίνητα. Έβαλα λίγο παραπάνω ντομάτα γιατί δεν έχω πελτέ. Πρέπει το μέγεθός τους να είναι περίπου όσο είναι καρύδι. Τώρα θα τα αφήσω στο χαμηλό να βράσουν για περίπου 30 με 40 λεπτά και δεν θα τα ανακατέψουμε καθόλου γιατί θα διαλυθούν. Ο μόνος τρόπος για να μην κολλήσουν είναι να κουνάμε έτσι λιγάκι την κατσαρόλα. Μου έχουν μείνει κάποια και στεδάκια και δεν είμαι σίγουρη τι θα τα κάνω. Ίσως τα βάλω στην κατάψυξη. Θα κάνω και μία γεωργιανή τυρόπιτα που βρήκα. Η συνταγή λέει ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, αλλά επειδή τα τυριά που θα βάλω εγώ δεν είναι αλμυρά, θα βάλω 2. Πανεύκολη η τυρόπιτα. Ελπίζω να φουσκώσει λιγάκι. Εδώ και μισή ώρα έκοψα κάτι πατάτες για τηγανιτές, αλλά σκέφτομαι να τις ψήσω στο φούρνο. Τις έχω αφήσει σε νεράκι όλη αυτή την ώρα για να βγει το άμυλο. Αναρωτιέμαι να δω πώς θα βγει. Μυρίζουν πάρα πολύ ωραία και η σάλτσα έχει χυλώσει τέλεια. Θα τα αφήσω τώρα στην άκρη μέχρι να φάμε.
Φαίνεται τέλειο. Τώρα που έγινε η τυρόπιτα θα βάλω τις πατάτες να γίνουν με αέρα στους 250. Πολύ ωραίο. Η πατάτα είναι πολύ νόστιμη έτσι. Είναι σαν τηγανιτή. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Νόσιμο. Ναι. Άντε ρε γαμώτο, να μπορέσουμε να πάμε πάρουμε το δωράκι σου. Μακάρι. Πολύ πολτρώνες. Ναι. Οι νέες πατάτες. Θα το πήγαινε και φέτα εδώ μέσα. Αν έχει φέτα θα ήταν εντελώς πρόσωπο. Τέλειο. Τι είναι αυτό? Να μην κάνεις. Τι είναι αυτό? Είναι για να ταιριάζει με την μπλούζα στην κόρη και το τζινάκι σου. Είναι πολύ style. Τι είναι αυτό? Κάτσε, για φορά. Για πήγαινε, είναι για τους κρίσους. Παπούτσια.
Μ' αρέσει πολύ. Κοντό μου το μερίζει. Λίγο παραπάνω λεμονάτο, αλλά δεν είχα κρέμα γάλακτος. Πολύ νόστιμο. Τι είπατε αυτός? Τον μαχαίρι σου αγάπη. Comfort, Είναι φουσκωτημένη πραγματικά. Ουσιάτιμη. Stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Got myself free falling deep into your eyes.